1-2-1-2, είμαι ο Φάνης Αριτζής και αυτό είναι το Theater Voice. Στο σημερινό podcast, στο σημερινό επεισόδιο είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος γιατί φιλοξενώ έναν αγαπημένο ηθοποιό του κινηματογράφου, της τηλεόρασης και του θεάτρου. Παρακαλώ το θερμότερό σας χειροκρότημα για το Σόλον Τσούνι. Σόλον, καλησπέρα και σε ευχαριστώ πολύ που βρίσκεσαι στο Theater Voice. Καλησπέρα Φανή και εγώ σε ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καταρχάς να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ έτσι που δέχτηκες να είσαι εδώ σήμερα. Πώς είναι η μέρα σου μέχρι στιγμής? Η μέρα μου μέχρι στιγμής είναι τεμπελική και ωραία. Δεν έχω κάνει πολλά πράγματα ακόμα. Από εδώ και πέρα ξεκινάει η μέρα μου. Έχω βγάλει το σκύλο μου, έχω πάρει το πρωινό μου. Δεν είχα γύρισμα, σαφώς, γι' αυτό το έχω κάνει. Να πούμε πού είσαι αυτή την περίοδο, τι γύρισμα έχεις? Είμαι στους παγιδευμένους. Έχουμε ακόμα κάποια γυρίσματα μέχρι τέλος Ιουνίου, φαντάζομαι. Μόλις τελειώσαμε την παράσταση που ήμουνα φέτος, το Unfriend. Το Unfriend που είχε εξαιρετική επιτυχία, συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε, ναι. Εννοείται, ήρθε και η Σασίδα, πάρα πολύ ωραία. Εννοείται. Δεν κατάφερα να έρθω να σας δω μετά γιατί γινόταν λίγο χαμούλης. Έχετε εκεί πέρα το φανατικό σας το κοινό, έρχεται, σας βλέπουν, σας χαιρετάνε. Όλες τις ηλικίες. Ναι. Δεν κατάφερα να έρθω να περιμένω. Μετά λέω θα τα πούμε εμείς στο podcast, οπότε... Εγώ αργούσα λίγο να βγω, χρειαζόμουν τουλάχιστον ένα τεταρτάκι γιατί ήταν λίγο δύσκολη η συνθήκη φέτος για μένα. Δεν κατέβαινα από τη σκηνή. Ήμουνα 1 ώρα και 40 λεπτά που κρατούσε η παράσταση πάνω στη σκηνή. Νομίζω έβγαινα μόνο μια φορά για 1 λεπτό και 5 δευτερόλεπτα, κάτι τέτοιο. Ναι. Οπότε μετά χρειαζόμουν λίγο χρόνο να... Εννοείται. Ναι, για όνομα του Θεού. Αλλά ήταν εξαιρετική παράσταση, συγχαρητήρια, μπράβο σε όλους σας. Ευχαριστούμε πολύ, ευχαριστούμε. Και... Ήταν κάτι διαφορετικό, κάτι καινούριο. Είναι ένα καινούριο έργο που πριν 3 χρόνια γράφτηκε. Φέτος παίζονταν στο Λονδίνο η δεύτερη χρονιά. Και εκεί έτσι μια μεγάλη επιτυχία. Πολύ φρέσκο, ναι. Και εδώ πήγε καλά, πήγε έτσι ανάλαφρο, κωμωδία, με ωραίους συναδέλφους. Εντάξει, εγώ ήμουνα με τη Βάσο τη Λασκαράκη που λόγω του σογιού έτσι είχαμε ένα ιδιαίτερο δέσιμο. Και μετά την παράσταση, ξέρεις, μας περιμένανε γιατί μέσα από αυτή τη σειρά μας έχουν συνδέσει και μας έχουν αγαπήσει και είχαμε κοινό από όλες τις ηλικίες. Θέλω να πω εδώ, καταρχάς έχω πολλά να σε ρωτήσω γιατί μου έχουν στείλει, όπως σου είπα και offline με το που ανέβασα ότι θα είσαι εδώ, πολλά μηνύματα αγάπης. Καταρχάς για το Σόι και που σε αγάπησε πάρα πολλοί κόσμος και από εκεί. Πες μου λίγο για αυτή την εμπειρία σου σε αυτό το project. Φαντάζομαι είναι από τα αγαπημένα σου, θα μπορούσαμε να το πούμε. Ναι, θα μπορούσαμε να το πούμε. Είναι κάτι παραπάνω από project για μένα, γιατί πέρασα με αυτούς τους ανθρώπους 5 χρόνια από τη ζωή μου. Ήταν, μπορεί να ακουστεί λίγο έτσι κλισέ, αλλά πέρασαμε πάρα πολύ όμορφα. Δεθήκαμε, γίναμε σαν οικογένεια. Και γι' αυτό κράτησε και 5 χρόνια. Ήταν άφρογες οι σχέσεις μεταξύ μας. Και κυλάγε αβίαστα. Ενώ ήταν ένα δύσκολο σύριαλ. Απαιτητικό. Ναι, με την έννοια ότι ήμασταν 10 άνθρωποι, ας πούμε, στη δικιά μου οικογένεια εν προκειμένου. Και υπήρχε, πώς να το πω, ένας καταιγισμός από ατάκες που ένας έμπαινε μέσα στον άλλον και επειδή είχαμε πολύ καλή χημεία μεταξύ μας, οι σκηνές βγαίναν, ενώ ήταν δύσκολες, βγαίνανε πάρα πολύ γρήγορα και πολύ αβίαστα. Δηλαδή, πέρασε ο πρώτος καιρός που προσαρμοστήκαμε και αναπτύξαμε μια χημεία μεταξύ μας και μετά απλώς πυροβολούσαμε. Και καμιά φορά το βλέπω και λέω, κοίτα να δεις τι κάναμε. Δηλαδή, τότε μου φαινόταν κάτι φυσικό. Τώρα που το βλέπω και θυμάμαι και βλέπω και τις άλλες δουλειές που κάνω, ξέρεις, πόσο διαφορετική ήταν αυτή η δουλειά, γιατί υπήρχε αυτή η χημεία και αυτομάτως την έκανε τη δουλειά πιο χαρούμενη και πιο εύκολη, ας πούμε, εισαγωγικά. Έγινε πιο αβίαστα. Και
είναι κάτι το οποίο πραγματικά νομίζω ακόμα το αγαπάει ο κόσμος και βλέπουμε ότι έχει μεγάλη επαναληψιμότητα και κάτι το οποίο το βλέπει και το ξαναβλέπει πολλοί κόσμος και νεότερος κόσμος, έτσι δεν είναι? Στο θέατρο φέτος αυτό που μας λέγανε όλοι οι γονείς, δηλαδή κάθε μέρα το ακούω, είναι ότι έχουμε βαρεθεί να σας ακούμε στο σπίτι. Τα παιδιά κοιμούνται με το σόι, διαβάζουν με το σόι, τρώνε με το σόι, είναι όλη μέρα στο τάμπλετ και μαζί τους το βλέπουμε και εμείς ξανά και ξανά. Και είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο, δεν ξέρω, δεν το έχω ξαναζήσει με κάποια σειρά. Έχει περάσει λίγο στο... Μπαίνει στα κλασικά, μπαίνει στα κλασικά. Και μιλάμε, πόσα χρόνια είναι που έχει γυριστεί το σόι, πλάκα-πλάκα? Ξεκινήσαμε, τώρα κλείνουμε 10 χρόνια από τη στιγμή που ξεκινήσαμε, τέλος πάντων, και κράτησε 5 χρόνια και έχει σταματήσει εδώ και 5 χρόνια. Δηλαδή το βλέπουν πλέον παιδάκια που δεν είχαν γεννηθεί καν, ας πούμε, όταν ξεκινήσαμε τη σειρά. Αλλά είναι και πολύ επίκαιρο και πολύ σύγχρονο, δηλαδή βλέποντας το, γιατί περνώντας μια δεκαετία, ξέρεις, αλλάζουν τα πράγματα. Είναι σύγχρονο, δηλαδή είναι σαν να βλέπω κάτι που γυρίστηκε τώρα. Δεν βλέπεις κάτι και λες, ναι, είναι 10 χρόνια πριν, φαίνεται, είναι κάτι παλιό. Και μιλάμε και για πολύ αγαπημένους σου συμπροταγωνιστές. Ακούω και πώς μιλάς, αλλά και έχω ακούσει και από άλλους συμπροταγωνιστές πώς μιλάνε και για εσένα και για μεταξύ σας. Σημαίνει ότι είχατε μια πολύ καλή έτσι επαφή. Και τους αγαπώ πολύ όλους και κάθε φορά που τους βλέπω έτσι χαίρομαι ιδιαίτερα. Και η παράσταση φέτος ήταν μια αφορμή να βρεθούμε με κάποιους από αυτούς. Ήσαν η Βίβιαν με τη Γογό και τη Σοφία και είδαν την παράσταση και μετά είχαμε κανονίσει και πήγαμε και φάγαμε κάποιοι, ας πούμε, που ήταν ελεύθεροι εκείνη τη μέρα από το σόι και ήταν μια πάρα πολύ ωραία συνάντηση. Κάθε φορά που βρισκόμαστε ή μιλάμε, έτσι χαίρομαι ιδιαίτερο. Τρέχω πολύ μεγάλη αγάπη για τα παιδιά και αυτό είναι και αμοιβαίο. Δεν είχαμε καμία κόντρα, είναι σπάνιο, γιατί είναι ένας εργασιακός χώρος που όταν είναι πολλοί άνθρωποι, είναι πολλές προσωπικότητες, όπως σε κάθε εργασιακό χώρο δεν είναι τίποτα ποτέ ρόδινο. Εδώ με φίλους όταν είσαστε πολλά άτομα. Βέβαια, όταν είσαστε πολλά άτομα, παιδιά, να το δούμε και σε πρακτικό επίπεδο. Αν είσαστε μια παρέα με 10 φίλους, δεν μπορείς να ταιριάζετε και οι 10 μεταξύ σας, θα δημιουργηθεί κάτι. Πόσο μάλλον όταν είσαι σε ένα εργασιακό περιβάλλον, όποιο και να είναι αυτό, καλλιτεχνικό, σε μια εταιρεία, πάντοτε θα δημιουργηθεί αυτό. Αλλά το να δημιουργηθεί μια ωραία συνθήκη μεταξύ πολλών ανθρώπων και δεις μια δουλειά, είναι πολύ όμορφο αυτό και σίγουρα κρατιέται. Αλλά επίσης εγώ θέλω να σε ρωτήσω και για μια ακόμα δουλειά την οποία τώρα συμμετέχει στους Παγιδευμένους, που επίσης με ρώτησαν αρκετοί ακροατές του Theater Voice για το χαρακτήρα σου και τι έχουμε να περιμένουμε από αυτόν. Ό,τι μπορείς βέβαια να μας πεις, έτσι, γιατί κάποια πράγματα μένει να τα δούμε τώρα και στα επόμενα επεισόδια. Ναι, κοίτα, φέτος ο Νίκος Αθλανίδης, ο χαρακτήρας που υποδίωμε στους Παγιδευμένους, έχει μετανοήσει και έχει κάνει στροφή 180 μοιρών. Πέρυσι ήταν ένας πολύ περίεργος τύπος, αλλοπρόσαλλος, παρτάκιας, δεν τον ένοιαζε τίποτα, κοιτάζε μόνο την πάρτη του, ένας εγωκεντρικός, εγωιστής άνθρωπος, που ρίσκαρε την οικογένειά του για έναν έρωτα, που ήταν άπιστος, που ήταν λίγο κομπιναδόρος κτλ. Και φέτος βλέπουμε ότι έχει κάνει μια στροφή 180 μοιρών και έχει μετανοήσει και έχει, ας πούμε, συνειδητοποιήσει ότι η οικογένειά του είναι το α και το ω στη ζωή του και κάνει φιλότιμες προσπάθειες να τον συγχωρήσει η γυναίκα του, την οποία πέρυσι την απατούσε. Και γενικώς βλέπουμε έναν άλλον χαρακτήρα φέτος και αυτό είναι κάτι που μου αρέσει, ξέρεις. Θα βαριόμουν να έπαιζα το ίδιο μοτίβο δεύτερη χρονιά, αλλά είναι σαν να κάνει μια μεταστροφή και αυτό του έχει δώσει και μου έχει δώσει και εμένα ένα κίνητρο να τον εκτιμήσω και να τον υποστηρίξω τον χαρακτήρα.
Ρώτα με. Σε αυτή τη στροφή, έτσι, γιατί τώρα μου έδωσες μια πάσα για μια ερώτηση που ήθελα να σου κάνω. Είχες πει σε μια συνέντευξή σου ότι είχες ζήσει στη Γαλλία για ένα διάστημα, που είχες κάνει και εσύ μια στροφή στον εαυτό σου, ένα restart, που έκανες και εσύ έτσι μια εσωτερική βουτιά, να δεις τι ήθελες να κάνεις κτλ. Αντλείς από εκείνη την περίοδο τη δική σου στοιχεία για την μεταστροφή αυτή που κάνει τώρα ο Νίκος? Προφανώς όχι στο βαθμό της σκοτεινής περίοδου, γιατί προφανώς δεν έχεις τα ίδια χαρακτηριστικά με του Νίκου γιατί είναι ρόλος, αλλά έτσι αυτό το restart που μου περιγράφεις τώρα, πατάς έτσι ίσως? Ναι, δεν το είχα σκεφτεί έτσι, αλλά σίγουρα ό,τι ζεις στη ζωή σου και ό,τι εμπειρίες έχεις μεταφέρονται αυτόματα και μπαίνουν σε κάθε χαρακτήρα που υποδίεσαι. Είναι πάντα χρήσιμο ότι ζεις στη ζωή σου. Θες να μας μιλήσεις λίγο για αυτή την περίοδο, έτσι λίγο στη Γαλλία, έτσι, για να μάθει και οι θεατές μας? Ήταν πραγματικά μια περίοδος κομβική για μένα. Ήθελα να πάρω μια απόσταση από τα πάντα. Ήθελα να σκεφτώ τι πραγματικά θέλω, να δω ποιος πραγματικά είμαι. Ξέρεις, έχοντας ήδη δουλέψει μετά τις σπουδές μου 4 χρόνια, ξέρεις, μπορώ να πω ότι κλονίστηκε λίγο η ισορροπία μου, γιατί δεν είναι και εύκολη η προσαρμογή, ας πούμε, στο επαγγελματικό στίβο, ας πούμε, της υποκριτικής. Είναι κάτι που επειδή είναι μια δουλειά που έχει όλη αυτή την έκθεση, αυτό που ζεις, ας πούμε, βγαίνοντας στη δουλειά, όταν αρχίζεις και εκτίθεσαι, δεν είναι εύκολο να το διαχειριστείς. Κλονίζεσαι λίγο. Αυτό όλο, να συγγνώμη που σε διακόπτω, είχε γίνει μετά την Ίσο, άρα είχες πάρει, γιατί στην Ίσο ήταν πολύ πετυχημένο και είχατε πάρει πολύ μεγάλη αναγνωρισιμότητα και στο 1 και στην Ίσο 2, που σημαίνει... Είναι ακριβώς μετά την Ίσο. Οπότε λογικό ήταν όλο αυτό να σου συμβεί. Ναι, εντάξει, είχα κάνει ήδη 2 σύριαλ, τη παραλλαγή στην ΕΡΤ και το Όλα στον αέρα στο Μέγκα. Είχα κάνει την Ίσο, ήταν η δεύτερη σεζόν στο θέατρο, στο Βιοπαλαιστή στη Στέγη, με τον Λάκη Λαζόπουλο, που και εκεί πέρα είχε... με τα νερά που ήταν με τα νερά, αυτό το είχα δει επίσης, ναι. Δηλαδή σκέψω ότι εκεί πέρα είχαμε 1.500 θεατές κάθε βράδυ για 2 χρόνια. Καλέ, πολύ νερό εκεί πέρα. Πολύ νερό, πολύ υγρασία, πολύ νερό. Ωραίο, το θυμάμαι, πολύ ωραίο και αυτό, ναι. Έχεις δει και αυτό? Ναι. Έλεος, μπράβο, τι ωραία. Ξέρεις, και όλο αυτό τώρα σε κάποιον που μπαίνει στη δουλειά ήταν αρκετά έντονο, θα μπορούσα να πω. Και ένιωσα ότι ήταν μια καλή περίοδος να κάνω ένα restart, αποσυμπιεστείς μάλλον. Να αποσυμπιεστώ από τα πάντα, να αποστασιοποιηθώ από τα πάντα. Και επέλεξα να περάσω αυτό το χρονικό διάστημα στο Παρίσι, που ήταν μια σπουδαία εμπειρία για μένα. Πραγματικά ξεκίνησα από την αρχή. Δεν ήξερα κανείς, δεν ήξερα κανέναν, δεν ήξερα τη γλώσσα. Την έμαθες τη γλώσσα? Ορίστε. Την έμαθες τη γλώσσα? Έμαθα, ναι, τον ενεστώτα τουλάχιστον, γιατί ωραία. Κάθε χρόνος είναι και μια άλλη γλώσσα. Οπότε μίλαγα στον ενεστώτα αρκετά καλά. Μέχρι να φύγω. Έκατσα 11 μήνες. Μπράβο. Ναι. Και μετά, εντάξει, ξέρεις, θέλω να γυρίσω πίσω. Μου λείψε η Ελλάδα, μου λείψε ο ήλιος. Αλλά φαντάζομαι μετά ήρθες και με ένα άλλο boost εδώ, δηλαδή γνωρίζοντας γιατί θες ίσως να συνεχίσεις να κάνεις αυτό που κάνεις. Είχαμε ένα φοβερό υπέροχο boost. Βέβαια μου κόπηκε το boost, γιατί γύρισα στην Καρακρισάρα, την οικονομική. Μάλιστα. Οπότε νομίζω όλων μας κόπηκε η φόρα. Παρ' όλα αυτά, την εμπειρία μου και με την αυτοπεποίθηση που είχα όταν επέστρεψα, την κράτησα για αρκετό καιρό μέχρι να διαλυθεί όλη η χώρα με την κρίση, που βέβαια και εμένα με επηρέασε. Σκέφτηκες να ξαναφύγεις? Ορίστε. Σκέφτηκες να ξαναφύγεις λόγω της κρίσης? Όχι, δεν σκέφτηκα να ξαναφύγω. Μετά την εμπειρία μου με το Παρίσι, εκτίμησα πάρα πολύ την Ελλάδα, εκτίμησα πάρα πολύ τη δουλειά μου, παρόλο που οι συνθήκες δεν είναι καλύτερες στη χώρα μας για όλες τις δουλειές, αλλά εντάξει, τώρα μιλάω συγκεκριμένα για τις καλλιτεχνικές ελεύθερες εργασίες. Αλλά την εκτίμησα πάρα πολύ σαν χώρα, σαν ομορφιά.
Είναι ανεκτήμητο όλο αυτό που έχουμε με το κλίμα στο οποίο ζούμε. Εδώ είναι η βάση μου. Θα μπορούσα να ξαναφύγω, αλλά όχι. Όταν έφυγα και πήγα στο Παρίσι δεν ήμουν σίγουρος, δεν ήξερα καν. Με ρωτήσαν οι γονείς μου πού πας, πότε θα γυρίσεις, δεν ξέρω, μπορεί να μην ξαναγυρίσω. Θέλω να πω, τώρα θα μπορούσα να ξαναφύγω, αλλά ξέροντας ότι θα ξαναγυρίσω σύντομα. Δηλαδή θα μπορούσα να φύγω για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, για κάποιους μήνες ας πούμε, αλλά δεν έχω στο μυαλό μου αυτό που είχα τότε, που έλεγα ότι θα μπορούσα να μην ξαναγυρίσω και να ζήσω κάπου, ας πούμε, εκτός Ελλάδας. Τώρα δεν θα το έκανα. Ή αν το έκανα θα έβρισκα κάτι πολύ παραπλήσιο, ας πούμε, με την ελληνική, πώς να το πω, με την Ελλάδα. Δηλαδή, ο αδερφός μου μένει στην Ισπανία, στη Βαρκελόνη, μόνιμα. Και επειδή πηγαίνω αρκετά συχνά, έχω πάει πολλές φορές δηλαδή, εκεί είναι ζει κάτι παραπλήσιο. Το κλίμα είναι παρόμοιο, οι άνθρωποι είναι έτσι παραπλήσιοι σε εμάς, οπότε θα μπορούσα να ζήσω, αλλά επειδή εδώ έχω κάνει τα βήματά μου, εδώ έχω χτίσει πράγματα, εδώ είναι το σπίτι μου, εδώ είναι η ζωή μου, ξέρεις, δεν θα το έκανα μάλλον για πάντα, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Ναι. Ποτέ μιλες ποτέ. Να πούμε ότι είσαι από Αγρίνιο καταγωγές, έτσι λίγο, για να πούμε έτσι λίγο και τις καταβολές σου. Είσαι ένας άνθρωπος που από πολύ μικρός είσαι αυτοδημιούργητος στη ζωγραφική. Να πούμε ότι όσοι δεν ακολουθείτε το Σόλον στα social media χάνετε, γιατί ανεβάζει κατά καιρούς, έτσι, δικές του ζωγραφιές που είναι με λεπτομέρεια, λες και έχει πάρει φωτογραφία και ουσιαστικά φτιάχνει τη φωτογραφία με κάθε λεπτομέρεια, με τη ζωγραφική, με το μολύβι και με πολλούς άλλους τρόπους. Τα θερμά μου συγχαρητήρια. Αυτό είναι μια τεχνική που ασκώ τα τελευταία χρόνια. Πώς λέγεται? Κοίτα, δουλεύω με μολύβι, δεν λέγεται κάπως. Είναι μια δική μου τεχνική. Εγώ γενικώς γυρνάω λίγο στα παιδικά μου, προσπαθώ μεγαλώντας να γυρνάω σε πολλά επίπεδα, τέλος πάντων, στα παιδικά μου χρόνια, στα αρχιδικά μου ανέμελα χρόνια. Πάντα αγάπησα το μολύβι, έχω κάνει πολλές τεχνικές ζωγραφική, απλώς για κάποιο λόγο τώρα έχω ξαναγυρίσει σε αυτό που αγαπούσα όταν ήμουν μικρός. Οπότε έχω φάει λίγο ένα σκάλωμα με αυτή την τεχνική. Δεν λέγεται κάπως, είναι ζωγραφική παύλα σχέδιο με μολύβι, αλλά είναι πολύ λεπτομερές. Είναι δηλαδή σχεδόν φωτορεαλιστικό, αλλά βέβαια, κοίτα, η αλήθεια είναι ότι δεν ανεβάζω στα social media τις ζωγραφιές μου. Δηλαδή μπορεί να ανεβάσω μια λεπτομέρεια, μπορεί να ανεβάσω την αρχή ενός έργου, αλλά δεν έχω ανεβάσει πολλά πράγματα και ο λόγος είναι ότι δεν θέλω δεν μ' αρέσει τέλος πάντων να μειώνω τις τέχνες. Καταλαβες. Δηλαδή, έλα ρε γλυκούλη τώρα, εντάξει, μεγάλη κουβέντα αυτό που είπες, αλλά είσαι πολύ ταπεινός με αυτό που λες. Μια χαρά είναι αυτό που κάνεις. Θα σου πω, όχι, δεν εννοώ αυτό. Εννοώ ότι είναι πολύ διαφορετικό να δεις ένα έργο από κοντά. Μα κατάλαβα πώς το είπες, ναι. Από να δεις ένα έργο σε μια φωτογραφία. Οπότε, επειδή κάποια στιγμή, ας πούμε, σκοπεύω να μαζέψω κάποιο υλικό και να κάνω κάποια έκθεση ή κάτι τέτοιο. Θα σε ρωτούσα αυτό, οπότε μου το απαντάς. Θα ήταν πολύ προτιμότερο κάποιος αν θέλει να δει τη δουλειά μου. Σίγουρα. Απλά, εντάξει, και ο κόσμος, επειδή δεν μπορεί να καταλάβει περισσότερο αυτό που εννοείσαι τώρα, το εξήγησες βέβαια πολύ καλά, θέλει και την εικόνα του. Οπότε, εντάξει, κάποια στιγμή θα μπορούσε να είναι και κάπου μαζεμένο όλο αυτό, γιατί είναι πραγματικά πολύ ωραίο και αξίζει κάποιος να το δει, γιατί είναι πραγματικά μια λεπτή δουλειά που αφιερώνεις χρόνο και κάποιος
είναι ωραίο να βλέπει κάτι που κάνει κάποιος άλλος άνθρωπος με τόση λεπτομέρεια και το κάνει αυτό δημιούργητο. Οποιοδήποτε άνθρωπος, όχι μόνο εσύ που αυτή τη στιγμή τυχαίνει να σε γνωρίζει και ο κόσμος και θα πει ότι το έκανε ο Σόλον Τζούνις, οποιοδήποτε. Πόσο μάλλον τώρα που το κάνεις και εσύ και είσαι και αυτοδημιούργητος. Αλλά να πούμε ότι επίσης εσύ είσαι και ένας άνθρωπος που μικρός έκανες και γκράφιτι, δηλαδή έχεις σπουδάσει και φωτογραφία, σωστά. Φωτογραφία, γραφιστική, δηλαδή έχεις περάσει από όλα τα... Είμαι στο σχολείο γραφικών εφαρμοσμένων τεχνών, οπότε ξέρεις, ουσιαστικά ναι, είμαι αυτοδίδακτος, αλλά μέσα σε όλα αυτά που έχω κάνει υπήρχε και μελέτη και υπάρχει σπουδή, και μελέτη και σπουδή και όλα συνδέονται. Ναι. Στα χρώματα. Ναι. Δηλαδή υπήρχε μια σφαιρική... Όχι, υπάρχει βάση, υπάρχει ξεκάθαρη βάση και τεχνική από πίσω, δηλαδή προφανώς όλα αυτά δεν εκπορεύονται εκ του τυχαίου, να πούμε. Θέλω να σου πω κάτι, επειδή είμαστε σε μια εποχή λίγο περίεργη, που τα δείχνουμε όλα στα social media και είναι λίγο σαν να πενευόμαστε για το τι μπορούμε να κάνουμε. Καμιά φορά με πιάνει κάτι, μια άρνηση στην ευκολία και στην επιδειξιομανία. Καταλαβαίνετε. Ναι. Έχω βαρεθεί να βλέπω επιδείξεις γνώσεων, ικανοτήτων από άνθρωποι. Δηλαδή, εγώ κάνω μια δουλειά που έχει έκθεση, οπότε από μόνη της είναι μια επίδειξη, ας πούμε, και αυτή τη δουλειά όντως την επιδεικνύω στα social. Αλλά κάποιες άλλες τέχνες που είναι πιο προσωπικές και πώς να το πω, καταλαβαίνω πώς το λες. λες. Τόσο πολύ την αίσθηση, ας πούμε, της επίδειξης και της έκθεσης δεν θέλω να τη σκαίω. Ναι. Καταλαβαίνω, είναι πολύ σεβαστό αυτό που λες και πολύ, πολύ όμορφο. Πολύ, πολύ τίμιο αυτό που λες. Δεν είναι αυτό που νιώθεις. Ναι. Όχι, μιλάς από καρδιάς. Δεν είναι. Είναι αυτό που νιώθεις. Τελεία. Δεν είναι κάτι άλλο και το εκφράζεις με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Δεν είναι πολύ... Μα και γι' αυτό κάνουμε αυτή τη συζήτηση αυτή τη στιγμή. Υπάρχει και αυτή η πτυχή σου και την αναφέρω εγώ, δεν την ανέφερες εσύ ούτως ή άλλως και είναι και καλό κάποια στιγμή, όποτε θελήσεις, έτσι θα χαρούμε πολύ να δούμε και αυτή την πτυχή σου, γιατί αν μη τι άλλο έτσι... Εγώ θα χαρώ να τη δείξω, απλώς θα ήθελα να τη δείξω όπως αρμόζει. Ακριβώς. Είναι δικό σου παιδί εντός εισαγωγικών και σαν καλλιτέχνης έχεις εσύ το δικό σου vision γι' αυτό και να τη δείξεις με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Fun fact θέλω να σε ρωτήσω τώρα. Ναι. Στην Ίσο που έκανες ένα σχεδιαστή, τα σχέδια αυτά ήταν και δικά σου που είδαμε κάποια στιγμή ή... δεν θυμάμαι, νομίζω όχι. Αυτό θα ήταν πολύ fun fact τώρα, έτσι που συζητάμε. Αυτά τα σχέδια που κάποια στιγμή πιάνει κάμερα, κατάλαβες. Όχι, δεν νομίζω να ήταν δικά μου, δεν θυμάμαι, αλλά όχι, δεν ήταν. Αυτό θα ήταν πολύ fun fact τώρα που συζητάμε και να βγει ο κόσμος να ψάξει τα σχέδια, τα καλλιτεχνικά, γιατί να πούμε τώρα στην Ις, έτσι by the way, ότι ο ρόλος που υποδίωσουν ήταν ένα παιδί το οποίο ήθελε να γίνει σχεδιάστας και κάποια στιγμή έπιανε ο ρόλος έτσι να κάνεις κάποια σχέδια μόδας, αυτό. Και ήθελα να σε ρωτήσω μήπως ήταν αυτό fun fact, αλλά οκ. Δεν ήταν, αλλά θα ήθελα πολύ να κάνω μια δουλειά που όντως να χρησιμοποιώ και τα δικά μου σχέδια. Θα ήταν πολύ ενδιαφέρον. Απλώς τώρα ξέρεις, όταν είναι μια ταινία και πόσο μάλλον μια παραγωγή σαν την Ίσο που τρέχει, ξέρεις... Ναι, λέω μήπως τώρα και δεν το είπες ποτέ και είχα αποκλειστικό, αλλά εντάξει. Οκ. Σόλον, πραγματικά είσαι μια πολύ ενδιαφέρουσα προσωπικότητα, έτσι, των τεχνών και των γραμμάτων. Να πούμε ότι ήσουν και στο θέατρο Κάρολος Κούν, έτσι, φυσικά, μέσα σε όλη αυτή την καλλιτεχνία που έχεις, έτσι, και όλα αυτά συνδέονται προφανώς και είναι αλληλένδετα και συνθέτουν την προσωπικότητά σου. Θα μπορούσα έτσι να μιλάω έτσι αρκετή ώρα μαζί σου και να λέμε πολλά πράγματα, αλλά σίγουρα δεν θέλω να καταχραστώ το χρόνο σου. Τι να σου ευχηθούμε έτσι για το άμεσο μέλλον? Δεν ξέρω, το πρώτο πράγμα που μου έρχεται στο μυαλό είναι υγεία. Δηλαδή πραγματικά αυτό με ενδιαφέρει, να είμαι υγιής και
καλά, ξέρεις, να είμαι χαρούμενος και υγιής και όλα τα άλλα έρχονται. Νομίζω ότι άμα έχεις αυτά τα δύο, καλείς όλα τα υπόλοιπα. Έρχονται από μόνα τους. Σου το Θέλω να έχω ευχώ. καλή διάθεση, να είμαι ήρεμος και να είμαι καλά στην υγεία μου. Και όλα τα άλλα νομίζω τα βρίσκουμε και έρχονται. Σου το ευχόμαστε λοιπόν, έτσι, μέσα από την καρδιά μας, έτσι, και εμείς και σαν Theater Voice και εγώ εννοείται και οι ακροατές μας. Είναι κάτι το οποίο έτσι θα μπορούσες να μας επικοινωνήσεις, κάτι το οποίο ετοιμάσεις, κάτι το οποίο έτσι μας είπες οι παγιδευμένοι οι οποίοι τρέχουν τα γυρίσματα αυτή τη στιγμή, σωστά? Ναι, τρέχουν τα γυρίσματα, ναι, τρέχουν τα γυρίσματα. Σκέφτομαι να ξεκινήσω κεραμική. Σκεφτώ κάτι. Και κεραμική. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα χαρούμε πάρα πολύ να το δούμε. Μαζί... Να κάνω γι' αυτό, γιατί και αυτό το έκανα όταν ήμουν μικρός. Υπέροχα. Οπότε σκέφτομαι λίγο να το ζεστάνω γι' αυτό. Εγώ θα βάλω πάντως το Instagram σου από κάτω. Όσοι θέλετε να τον ακολουθήσετε, ανεβάζει πολύ ωραία πράγματα πάντως ο Solon, παιδιά. Να τον ακολουθήσετε εκεί πέρα, να δείτε όλα τα πολύ ωραία πράγματα που κάνει και να έχετε sneak peek previews από όλα αυτά τα οποία συζητάμε. Solon, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για την κουβέντα σήμερα στο Theater Voice και να σου ευχηθώ τα καλύτερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά, Φάνη. Σε ευχαριστώ κι εγώ. Αγαπητοί ακροατές, αυτό ήταν το Theater Voice. Είμαι ο Φάνης Αριτζής. Σας ευχαριστώ πολύ για την ακρόαση.